Ορισμένοι ερευνητές θεωρούν ότι ο ιδρυτής του χριστιανισμού είναι ο Απόστολος Παύλος και όχι ο Ιησούς Χριστός. Βεβαίως, είναι αλήθεια ότι ο Παύλος διέδωσε τον χριστιανισμό σε πολύ σπουδαίες περιοχές πέριξ της Μεσογείου και μετέπειτα το κήρυγμά του έφτασε έως τα πέρατα της γης. Ωστόσο, ο Απόστολος δεν θα αποδεχόταν ως ηγέτη του χριστιανισμού οποιονδήποτε άλλον εκτός από τον ίδιο τον Ιησού. Ποιος όμως ήταν ο Απόστολος Παύλος και ποια ήταν η δράση του? Αν θες να μάθεις για αυτή τη σπουδαία προσωπικότητα του χριστιανισμού και της παγκόσμιας ιστορίας, τότε μείνε για λίγα λεπτά ακόμα μαζί μας. Ο Σαούλ, όπως ήταν το εβραϊκό όνομα του Αποστόλου, γεννήθηκε στην Ταρσό της Κιλικίας στην πρώτη δεκαετία του 1ου αιώνα μετά Χριστόν. Ο ίδιος μας αποκαλύπτει ότι οι γονείς του ήταν Ιουδαίοι. Επιπλέον, ο πατέρας του ήταν Ρωμαίος πολίτης, συνεπώς ο Παύλος είχε αποκτήσει και ο ίδιος την πολύ σπουδαία για την εποχή ρωμαϊκή υπηκότητα. Είχε μία αδελφή και έναν ανιψιό, για τους οποίους δεν γνωρίζουμε πληροφορίες. Επίσης, ήταν πολύ καλός γνώστης της Παλαιάς Διαθήκης και των ραβινικών παραδόσεων. Ακόμη, δεν αποκλείεται να γνώριζε και αρκετά πράγματα περί της ελληνικής φιλοσοφίας, δεδομένου ότι η Ταρσός ήταν ένα πολύ σπουδαίο πνευματικό κέντρο της εποχής. Για να ενισχύσει τις γνώσεις του επάνω στο Μωσαϊκό νόμο, μετέβηκε στην Ιερουσαλήμ και μαθήτευσε δίπλα στο σοφό διδάσκαλο και ευρυμαθή Γαμαλίη. Πιθανότατα ήταν άγαμος, αν και κάποιοι εκκλησιαστικοί συγγραφείς και μεταγενέστεροι ερευνητές εικάζουν πως βρισκόταν σε χειρία, ωστόσο δεν προκύπτει κάτι τέτοιο μέσα από την Καινή Διαθήκη. Ξεκίνησε ως διώκτης των χριστιανών, όπως παραδέχεται ο ίδιος και όπως επιβεβαιώνει ο Ευαγγελιστής και συνεργάτης του, ο Λουκάς. Στη συνέχεια όμως, ξαφνικά, μεταστράφηκε στο χριστιανισμό με έναν υπερφυσικό τρόπο, ο οποίος ορθολογικά είναι μη αποδεκτός. Τον τρόπο της μεταστροφής του στο χριστιανισμό τον περιγράφει και ο ίδιος στις επιστολές του, αλλά και ο Ευαγγελιστής Λουκάς, στις πράξεις των Αποστόλων. Κατά την αφήγηση του Λουκά, ενώ πορευόταν προς τη Δαμασκό με στόχο να κυνηγήσει χριστιανούς, οι οποίοι είχαν καταφύγει εκεί εξαιτίας της βιαιότητας που αντιμετώπιζαν στην Ιερουσαλήμ για την πίστη τους, άκουσε αυτόν που ήξερε ως νεκρό, τον Ιησού, να του μιλάει από τον ουρανό. Τι του είπε ο Ιησούς? Του είπε, με απλά λόγια, ότι ο διωγμός της χριστιανικής εκκλησίας δεν ήταν επιθυμία του και του ζήτησε να ακολουθήσει και να διδάξει τη νέα διδασκαλία του Ευαγγελίου, η οποία είναι η απόλυτη αλήθεια. Αυτή η δυνατή εξωκοσμική εμπειρία του Παύλου συνοδεύτηκε με την προσωρινή απώλεια της όρασής του. Όταν έφτασε λοιπόν στη Δαμασκό, κατηχήθηκε από έναν χριστιανό πιστό που λεγόταν Ανανίας. Έπειτα, κήρυξε στους Ιουδαίους της συγκεκριμένης πόλης ότι ο Μεσσίας της Παλαιάς Διαθήκης, αυτός που περιμένουν τόσα χρόνια, είναι ο Ιησούς που σταυρώθηκε και αναστήθηκε. Οι Ιουδαίοι δεν τάχθηκαν υπέρ αυτής της διδασκαλίας και έτσι έδιωξαν τον Απόστολο από την πόλη. Ο Παύλος, για λόγους προσωπικής ασφάλειας, πήγε και έμεινε στην Αραβία και έπειτα επέστρεψε πίσω στη Δαμασκό. Στη συνέχεια, ο Παύλος μεταβαίνει στην Ιερουσαλήμ, όπου συναντά τον Πέτρο και τον Ιάκωβο, τον γνωστό ως αδελφό του Ιησού. Ο σεβαστός ηγέτης στις χριστιανικές κοινότητες, Απόστολος Βαρνάβας, σύστησε τον Παύλο στους άλλους χριστιανούς της περιοχής, αφού το συνόδευσε σε αυτή την πορεία και διηγήθηκε σε αυτούς τα γεγονότα της μεταστροφής του. Μετά από 15 ημέρες ο Απόστολος εγκαταλείπει την Ιερουσαλήμ, επειδή υπήρχε καχυποψία από τη μεριά των χριστιανών της περιοχής που το γνώριζαν ως διώκτη της Εκκλησίας, και επιστρέφει στην πατρίδα του την Ταρσό, όπου και έμεινε για λίγα χρόνια. Λίγο καιρό αργότερα, ο Βαρνάβας αναζήτησε τον Παύλο στη γενέτειρά του, ώστε να τον ενεργοποιήσει ξανά, ενισχύοντας την κοινότητα της Αντιόχειας, η οποία αντιμετώπιζε προβλήματα εξαιτίας μιας μεγάλης πείνας που συνέβη την εποχή που αυτοκράτορας της Ρώμης ήταν ο Κλάβδιος. Εδώ αξίζει να σημειωθεί ότι 3 μεγάλες ιεραποστολικές περιοδίες του Παύλου διασώζονται στην Καινή Διαθήκη, και μία ακόμη υπονοείται, σε συνδυασμό με ορισμένες εξωβιβλικές πηγές. Επιπλέον, διασώζεται και μία πορεία του προς τις φυλακές της Ρώμης. Η πρώτη περιοδία λοιπόν έλαβε τόπο σε περιοχές παραπλεύρως της Παλαιστίνης. Το κήρυγμα των 2 αυτών Αποστόλων ξεκινούσε μέσα από τις συναγωγές. Ο Παύλος και ο Βαρνάβας ξεκινούσαν με αναφορές από την Παλαιά Διαθήκη και κατέληγαν στη σύνδεση αυτής με το πρόσωπο του Χριστού και φυσικά με τα γεγονότα της Σταύρωσης και της Ανάστασης αυτού. Γενικά, δημιουργήθηκαν πολλές χριστιανικές κοινότητες σε αυτές τις περιοχές και έτσι το εγχείρημα θεωρήθηκε πετυχημένο, παρότι υπήρχαν αντικειμενικοί κίνδυνοι και βιαιότητες προς τους Αποστόλους. Έπειτα, οι Απόστολοι επέστρεψαν στην Αντιόχεια, όπου έμειναν για λίγο χρονικό διάστημα, μέχρι ότου εμφανίστηκε το πρόβλημα της περιτομής για τους εθνικούς. Τελικά πρέπει οι εθνικοί χριστιανοί να κάνουν περιτομή σύμφωνα με τον νόμο του Μωυσέως, ή δεν πρέπει?
Για να λυθεί αυτό το πρόβλημα, συγκλήθηκε μια σημαντική σύνοδος στην Ιερουσαλήμ, η λεγόμενη Αποστολική Σύνοδος, όπου αποφασίστηκε να μην μπει βάρος στους εθνικούς χριστιανούς, παρά μόνο να αποφευχθεί η πορνεία, η ειδωλολατρεία και οι εκφάνσεις αυτής. Αυτή η απόφαση θα έπρεπε να ανακοινωθεί στους χριστιανούς της Συρίας και της Κιλικίας. Υπεύθυνοι για αυτό το έργο θα ήταν ο Παύλος, ο Βαρνάβας και ο Σιλουανός. Η δεύτερη περιοδία ξεκινάει με τον Σιλουάνο και τον Παύλο, αλλά όχι με τον Βαρνάβα, ο οποίος, μετά από μία μικρή διαφωνία με τον Παύλο, πήγε προς την Κύπρο, ώστε να αναλάβει εκεί κάποιο έργο. Στη δεύτερη περιοδία του ο Παύλος κινήθηκε στον ελληνικό χώρο, αφού πρώτα μετέβη σε ορισμένες περιοχές που είχε επισκεφτεί κατά το πρώτο του ταξίδι, ώστε να δει πώς τα πήγαιναν εκεί οι αδελφοί του. Στα Λύστρα γνώρισε έναν σπουδαίο συνεργάτη. Κατέβηκε σχεδόν όλη την περιοχή της σημερινής Ελλάδας, από την Καβάλα έως την Κόρινθο. Οι Βόρειοι τον αντιμετώπισαν κάπως βία. Στους Φιλίππους βίωσε μαζί με τον Σίλα την πρώτη του φυλάκιση, για μόλις μία νύχτα, αφού ελευθερώθηκε, κατά την αφήγηση του Λουκά, με τρόπο υπερφυσικό. Από την άλλη μεριά, οι Αθηναίοι τον αντιμετώπισαν με απαξίωση, διότι θεώρησαν το κήρυγμα του Παύλου, περί αναστάσεως νεκρών, ως μία νέα φιλοσοφική διδασκαλία. Το κήρυγμα του Παύλου στην Αθήνα τον οδήγησε στον Άριο Πάγο. Βεβαίως, δεν γνωρίζουμε αν ο Άριος Πάγος ήταν δικαστήριο ή κάποιος λόφος πάνω στον οποίο κήρυξε ο Απόστολος. Ο Παύλος σε αυτή του την ομιλία μεταχειρίστηκε επιχειρήματα από τον ελληνικό κόσμο και όχι από την Παλαιά Διαθήκη για να στηρίξει τις θέσεις του. Δηλαδή, μίλησε στη γλώσσα του ακροατηρίου. Στη συνέχεια, ο Παύλος πήγε στην Κόρινθο, όπου γνώρισε τους ομότεχνους του και ζευγάρι, Ακύλα και Πρίσκυλα. Στην Κόρινθο έμεινε 18 μήνες. Εκεί έγραψε τις 2 επιστολές προς Θεσσαλονικής. Έπειτα, μαζί με αυτούς τους 2 νέους συνεργάτες του, μεταβαίνει στην Έφεσο και από εκεί ξαναγυρίζει στην Αντιόχεια. Στην Αντιόχεια έμεινε για λίγο χρονικό διάστημα. Εν τω μεταξύ, είχαν ιδρυθεί από εκείνον αρκετές χριστιανικές κοινότητες πέριξ της Μεσογείου, ακόμη και σε περιοχές οι οποίες ήταν εχθρικές προς το πρόσωπό του. Έτσι λοιπόν ο Παύλος ξεκίνησε το τρίτο του ταξίδι με σκοπό να επισκεφτεί τις εκκλησίες που ίδρυσε, ώστε να δει πώς τα πήγαιναν οι πιστοί αδελφοί του και να διορθώσει εκκλησιαστικά προβλήματα που παρουσιάστηκαν. Από την Έφεσο, λοιπόν, ο Παύλος επισκέπτεται τη Μικρά Ασία και την Ελλάδα, ενώ προηγουμένως φαίνεται να ίδρυσε κοινότητες στις Κόλωσσες, στην Ιεράπολη και στη Λαοδίκεια. Κατά το διάστημα αυτό, φαίνεται να φυλακίστηκε στην Έφεσο, όπου σύμφωνα με τους σύγχρονους ερευνητές έγραψε τις 4 επιστολές της Αιχμαλωσίας. Η συγκεκριμένη φυλάκιση δεν διασώζεται στην Καινή Διαθήκη. Οι πηγές της παράδοσης στηρίζουν ότι οι επιστολές αυτές γράφτηκαν στη Ρώμη, ωστόσο είναι ιδιαιτέρως δύσκολο να γράφτηκαν εκεί. Από το έργο του Αποστόλου κατά την περίοδο της τρίτης αυτής ιεραποστολικής του εξόρμησης, τονίζονται τα επανειλημμένα του ταξίδια στην Κόρινθο και η αλληλογραφία με τη συγκεκριμένη κοινότητα. Φαίνεται πως η Εκκλησία της Κορίνθου αντιμετώπισε πολλά εσωτερικά ζητήματα που δημιουργούνταν από τις παγανιστικές επιρροές του ελληνορωμαϊκού κόσμου, τα οποία έπρεπε να λυθούν όσο πιο άμεσα επέτρεπαν οι επικοινωνιακοί τρόποι της εποχής. Ο Απόστολος στην τρίτη επίσκεψη του στην Κόρινθο έμεινε για 3 μήνες και από εκεί φαίνεται πως έγραψε την προς Ρωμαίους επιστολή, τη μεγαλύτερη σε έκταση επιστολή του. Εν συνεχεία, ο Απόστολος είχε σκοπό να αναχωρήσει με πλοίο για την Ιερουσαλήμ, αλλά την τελευταία στιγμή αποκαλύφθηκε ένα μοχθηρό σχέδιο δολοφονίας του από τους Ιουδαίους. Συνεπώς, ο Παύλος πήγε στην Ιερουσαλήμ μέσω Μακεδονίας για να αποφύγει αυτή τη συνωμοσία. Πριν φτάσει στην Ιερουσαλήμ, έμεινε μερικές ημέρες στην Καισάρια. Όμως στην Ιερουσαλήμ συνελήφθη τελικά. Για τους Ιουδαίους ο Απόστολος αποτελούσε πέτρα σκανδάλου, έτσι ξυλοκοπήθηκε από τους ομοεθνείς του όταν πήγε στο ναό της Ιερουσαλήμ για να μιλήσει για τον Χριστό. Η ρωμαϊκή υπηκοότητα που είχε αποκτήσει από τον πατέρα του, του έσωσε τη ζωή, καθότι μεταφέρθηκε σε φυλακή στην Καισάρια. Εκεί ο Παύλος, παρά τη δύσκολη κατάσταση που βίωνε, βρήκε το σθένος να ζητήσει από το χιλίαρχο να του επιτρέψει να μιλήσει στο πλήθος. Ο Παύλος λοιπόν μίλησε στο πλήθος για τις προσωπικές του εμπειρίες, για την Ιουδαϊκή καταγωγή του και για τη χριστιανική διδασκαλία. Εν τούτης, οι Ιουδαίοι δεν αποδέχτηκαν τα λόγια του και έτσι οδηγήθηκε και πάλι στα κρατητήρια. Έπειτα, οδηγήθηκε στην Καισάρια της Παλαιστίνης, όπου έμεινε εκεί 2 χρόνια. Ρωμαίος επίτροπος εκεί ήταν ο Φίλικας. Όταν διαδέχτηκε ο Φίστος τον Φίλικα, οι Ιουδαίοι ζήτησαν να μεταφερθεί στην Ιερουσαλήμ, πιθανότατα γιατί θεωρούσαν ότι μπορούσαν να τον εξολοθρεύσουν πιο εύκολα εκεί. Ο Παύλος όμως κατάλαβε αυτή τη νέα συνωμοσία προς το πρόσωπό του και ζήτησε ως Ρωμαίος πολίτης να μεταφερθεί στη Ρώμη. Τέλη φθινοπόρου, αναχώρησε για τη Ρώμη, αλλά συνέβη ένα πρόσμενο συμβάν.
Το καράβι που τον μετέφερε βούλιαξε και έτσι οι επιβάτες έπρεπε να μείνουν για 3 ολόκληρους μήνες στην ίσο Μελίτη, πιθανότατα τη Μάλτα. Όταν λοιπόν έφτασε στη Ρώμη, έμεινε εκεί για 2 χρόνια σε σπίτι που πλήρωνε ο ίδιος, με στρατιωτική φρούρηση απ' έξω. Σε αυτό το σημείο η διήγηση των πράξεων ολοκληρώνεται, δίχως να εξαχθούν πληροφορίες για το τέλος αυτής της φυλάκισης. Το γεγονός ότι οι συνθήκες φυλάκισης της Ρώμης δεν φαίνεται να ήταν τόσο δυσμενείς οδηγεί σε ομάδα ερευνητών στο συμπέρασμα ότι ο Παύλος αθωώθηκε και μετέβη στην Ισπανία, την οποία επιθυμούσε να επισκεφτεί. Εάν λοιπόν σε συνδυασμό με τις 3 ποιμαντικές επιστολές και με τις πληροφορίες της παράδοσης, υποτεθεί ότι ο Παύλος πήγε στην Ισπανία, τότε θα έπρεπε να γυρίσει πίσω από τη Ρώμη, ώστε να φτάσει ξανά στην Ιερουσαλήμ. Βεβαίως, ο θάνατος του Φίστου δημιούργησε μια κατάσταση αναρχίας στην Ιερουσαλήμ. Έτσι, ο Παύλος έκρινε πως δεν ήταν καλή η στιγμή να επιστρέψει πίσω. Σύμφωνα με τις ποιμαντικές επιστολές, ο Παύλος έκανε ένα ακόμη ταξίδι προς την Ανατολή και συγκεκριμένα στη Μικρά Ασία, την Κρήτη, τη Μακεδονία και την περιοχή του Ηλυρικού και την Νικόπολη της Υπήρου. Οι ποιμαντικές επιστολές αναφέρουν μία ακόμη φυλάκισή του στην οποία οι συνθήκες ήταν δυσμενείς. Η δεύτερη αυτή φυλάκιση οδήγησε στο θάνατό του με αποκεφαλισμό, διότι ο Ρωμαϊκός νόμος απαγόρευε τους βασανισμούς για Ρωμαίους πολίτες. Τις τελευταίες πληροφορίες τις αντλούμε βέβαια από την παράδοση. Ορισμένοι θεωρούν ότι η εκτέλεση του Παύλου συνέβη μετά από τα γεγονότα της περίφημης πυρκαγιάς της Ρώμης, η οποία αποδόθηκε στον Έρωνα, αν και η σύγχρονη έρευνα εκφράζει αμφιβολίες για τον τρόπο που ξέσπασε η συγκεκριμένη πυρκαγιά. Ο τάφος του Παύλου βρέθηκε, σύμφωνα με αρχαιολόγους, το 2002, έπειτα από ανασκαφές στην κάτω από τη δεύτερη, σε μέγεθος, βασιλική της Ρώμης. Συγκεκριμένα, βρέθηκαν οστά τα οποία χρονολογούνται τους 2 πρώτους αιώνες μετά Χριστόν, όπως επίσης και η επιγραφή «Παύλος, ο μάρτυρας». 14 επιστολές πιστώνονται στον Απόστολο Παύλο από την παράδοση. Η σύγχρονη έρευνα τις διαχώρισε σε κατηγορίες σύμφωνα με τα φιλολογικά στοιχεία που εντοπίζονται σε αυτές. Τι σημαίνουν όμως αυτές οι κατηγορίες και ποιο ήταν το περιεχόμενο των επιστολών αυτών, αυτό θα το δούμε σε κάποιο άλλο βίντεο. Μέχρι τότε να είστε καλά.